Λοιπόν, έναν από καρδιάς έτσι, αποχαιρετισμό, ένα αντίο στους δημοτικούς συμβούλους. Μέσα βέβαια στο έτσι, συνεχές του χρόνου, στο συνεχές του χρόνου και στο συγκυριακά τοπικό ασυνεχές, θα έλεγα. Πίστευα και πιστεύω ότι όλοι μαζί πορευθήκαμε σαν μία ομάδα με κοινούς στόχους στο να υπηρετήσουμε το λαό της Λευκάδας και να επιλύσουμε βασικά προβλήματα που αντιμετωπίζει αυτός ο λαός της Λευκάδας. Τώρα, κάποιες φορές που ένιωσα ότι αυτό έτσι, δεν έγινε, εγώ μένω στο ότι πίστεψα αυτό το πράγμα και γι' αυτό είμαι και πολύ ικανοποιημένος. Θέλω να ευχαριστήσω τον κόσμο που άκουσε κάποιες σκέψεις μου και κάποιες ιδέες μου για το θεσμό της τοπικής αυτοδιοίκησης και πώς αυτός υπηρετείται και με έστειλε σε αυτή την αίθουσα. Θέλω να ευχαριστήσω και επώνυμα κάποιους ανθρώπους όμως. Θέλω να ευχαριστήσω καταρχάς τον προϊστάμενο της Υπηρεσίας Καθαριότητας, τον Αντρέα τον Γεωργακόπουλο, ο οποίος πιστεύω ότι έδωσε τα πάντα προκειμένου η Λευκάδα να έχει ένα καλό επίπεδο καθαριότητας. Βεβαίως τους εργαζόμενους σε όλα τα επίπεδα και στο πράσινο αλλά κυρίως στην συλλογή των απορριμμάτων στα χωριά, στις πόλεις, στην πόλη, στις πόλεις καλά το είπε, τον ιδρύνει μια μεγάλη πόλη πλέον ας πούμε. Ιδιαίτερα αυτούς τους καλοκαιρινούς μήνες που έχουν δώσει τα πάντα και εγώ το ξέρω πολύ καλύτερα από οποιονδήποτε από εσάς διότι είμαι κοντά τους, όχι λόγω ευαισθησίας και εσείς το νιώθετε, αλλά επειδή είμαι κοντά τους και βλέπω το ωράριό τους και επιμένουν με κίνδυνο την υγεία τους να πετύχουν αυτό που είπα στην αρχή, ότι η Λευκάδα πρέπει να έχει ένα καλό επίπεδο καθαριότητας. Θέλω να ευχαριστήσω επειδή είχα εμπλοκή και σε ένα κομμάτι των τεχνικών υπηρεσιών λόγω της μονάδας, να ευχαριστήσω τον προϊστάμενο και τον διευθυντή, τον Δημήτρη Βαχνούλα και τον Σπύρο του Ναρέθα, γιατί πραγματικά συνετέλεσαν στο να επιτευχθεί αυτός ο στόχος που έστω και καθυστερημένα είναι ένας βασικός στόχος, ένα κομβικό σημείο για την διαχείριση των απορριμμάτων, δηλαδή η δημοπράτηση της μονάδας που σε 2 χρόνια καλώς εγώ των πραγμάτων θα επιλύσει μια και καλή το πρόβλημα αυτού που τόσα χρόνια βασανίζει τη Λευκάδα. Επειδή ήμουν και υπεύθυνος για μια περιοχή της Λευκάδας, την Ορεινή Λευκάδα, ένα κομμάτι της Ορεινή Λευκάδας βέβαια, θέλω να ευχαριστήσω τους 3 προέδρους που είχα μια πάρα πολύ καλή συνεργασία μαζί τους. Αρχικά τη Μαρία την Πετράκη, η οποία ήταν πρόεδρος της Καριάς. Το Λία τον Κούρτη στην Εγκλωβή και το Σπύρο το Σάντα από τους Πηγαδισάνους. Είχαν πραγματικά μια καλή συνεργασία. Μπορεί όλες ας πούμε αυτά που θέλανε να επιτύχουν στα χωριά τους να μην έγιναν έτσι κατορθωτά, διότι οι ανάγκες θα έλεγα ότι είναι πολύ περισσότερες από τις δυνατότητες που έχει ένας Δήμος. Απευθυνόμενος στους κατοίκους των χωριών, θέλω να πω μια κουβέντα μόνο, ότι να καταλάβουμε όλοι οι κάτοικοι να καταλάβουμε ότι ζητήματα που αφορούν το νομό της Λευκάδας, ζητήματα ανάπτυξης, ζητήματα διαχείρισης απορριμμάτων, ζητήματα ίδρυυσης, ζητήματα τελικά που έτσι έχουν μία προοπτική προς το μέλλον, είναι ζητήματα που μας δημιουργούν κάποιες υποχρεώσεις και κάποια δικαιώματα. Και θα πρέπει όλοι οι κάτοικοι σε κάθε χωριό ξεχωριστά να καταλάβουν ότι σε αυτή την προσπάθεια πρέπει να συνεισφέρουν ισότιμα και όσο αφορά τα δικαιώματα, αλλά και όσο αφορά τις υποχρεώσεις. Τότε πραγματικά θα υπάρχει μία σωστή και δίκαιη αντιμετώπιση των προβλημάτων και μία βεβαίως επίλυση αυτών έτσι, με ένα καλό και ικανοποιητικό τρόπο. Τέλος,
για όλη αυτή την πορεία πρέπει να υπάρχει μια έμπνευση. Αυτή η έμπνευση μπορεί να έρθει ίσως από κάποια βιώματα που έχει κάθε άνθρωπος ξεχωριστά, από κάποιες αρετές που τον διακρίνουν, από κάποιες ιδέες και αξίες που για τη ζωή και για την πρακτική στην πολιτική και από κάποια πρόσωπα. Θέλω να ομολογήσω ότι ένας άνθρωπος που με ενέπνευσε, μας ενέπνευσε για να πορευθούμε έτσι με αυτά τα οράματα, με αυτές τις αρετές και με αυτές τις πολιτικές και κοινωνικές ευαισθησίες, γιατί πιστεύω ότι αυτή η Δημοτική Αρχή είχε μία έτσι, κοινωνική ευαισθησία πάνω σε ζητήματα, πάνω σε διάφορα ζητήματα. Ένας λοιπόν άνθρωπος που μας ενέπνευσε και εμένα προσωπικά δηλαδή είναι ο πρώην δήμαρχος, ο Κώστας Ουτραγκοντοειδής και βεβαίως και ο Μάρκος ο Νικητάης, ο οποίος συνέχισε, αλλά λέω τον Κώστα ας πούμε γιατί αυτός μου εξήγησε γιατί πρέπει να κατεβούμε στο στίβο αυτό της αυτοδιοίκησης. Και στην πορεία έτσι πραγματικά είμαστε όλοι με τις ιδέες του και με τις δικές μας ιδέες, ας πούμε, σε μια αγαστή συνεργασία, ας πούμε, να πετύχουμε κάποια πράγματα τα οποία πετύχαμε. Τελειώνοντας, δεν θεωρώ ότι είμαστε επιτυχημένοι σε όλους τους τομείς, έτσι, κανείς αυτό δεν το υποστηρίζει. Αυτό όμως που θεωρώ είναι ότι σε καμιά περίπτωση δεν δηλιάσαμε. Σε καμιά περίπτωση εγώ προσωπικά δεν δήλιασα και σε καμιά περίπτωση δεν έπαψα να σέβουμε όλους τους συναδέλφους στο βαθμό που θα έπρεπε και επιβάλλεται να τους σέβουμε. Και για όλα αυτά σας ευχαριστώ. Και εσένα κύριε Πρόεδρε σε ευχαριστώ που μου έδωσε τον τελευταίο λόγο ας πούμε, αλλά και για την, έτσι, την λειτουργία σου μέσα σε αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο.